Άρα να πω καλησπέρα σε όλους. Καλώς ορίσατε σε ακόμα ένα Shark Talk του Life Prometheus. Είμαστε εδώ, είμαι η Χριστίνα Κακουλή με τη Χριστίνα Μιχαήλ από τη ΜΕΡ για να μιλήσουμε για τα σαλάχια και τους καρχαρίες στην Κύπρο. Καλησπέρα Χριστίνα, καλησπέρα σας. Να ξεκινήσουμε, πριν ξεκινήσουμε, να πούμε αν έχετε απορίες να μας τις γράψετε στα comments και θα προσπαθήσουμε να απαντήσουμε όσο πιο πολλές μπορούμε. Χριστίνα, να ξεκινήσουμε με μια ερώτηση που ακούμε πάρα πολύ συχνά. Έχουμε καρχαρίες και σαλάχια στην Κύπρο? Εννοείται και έχουμε καρχαρίες και σαλάχια στην Κύπρο. Μια ερώτηση την οποία κάνουμε και εμείς πολλά συχνά σε ενημερωτικές δράσεις που πηγαίνουμε να μιλήσουμε με τον κόσμο. Και είναι η αλήθεια ότι ο κόσμος μάλλον δεν γνωρίζει την πραγματική εικόνα που συμβαίνει στο νησί μας. Πολλοί ξέρουν ότι έχουμε σαλάχια, αλλά ότι δεν έχουμε καρχαρίες. Λένε ότι έχουμε στη Μεσόγειο, αλλά όχι στο νησί μας. Πολλοί μας λένε έχουμε, αλλά μόνο μικρούς καρχαρίες, ότι βρίσκουμε τους μόνο σε βαθιά νερά. Να πούμε ότι έχουμε 60 είδη καρχαριών και σαλαχιών στην Κύπρο. Συγκεκριμένα έχουμε 32 είδη καρχαριών και 28 είδη σαλαχιών. Και τούτα αντιστοιχούν στο 70% της ποικιλότητας των ειδών που μπορούμε να βρούμε στη Μεσόγειο. Εντυπωσιακός αριθμός και ένας αριθμός που δεν περιμένει κανένας. Ακριβώς. Είναι ενδιαφέρον ότι έχουμε και έτσι μεγάλη ποικιλία ειδών. Έχουμε, εκείνο που πιστεύει πολλοί κόσμος, ναι, έχουμε μικρά είδη καρχαριών, τα οποία συνήθως ο κόσμος αναφέρει ως γαλέους, σκύλους, σκυλόψαρα, σκύλους στην Κύπρο. Που ουσιαστικά είναι μια ονομασία που περιλαμβάνει πάνω από 5-10 διαφορετικά είδη, αλλά έχουμε και άλλα είδη. Για παράδειγμα, καρχαρίες έχουμε ο πιο μεγάλος καρχαρίας που μπορεί κάποιος να συναντήσει στο νησί μας, είναι ο παμπακάς ή ο σαπουνάς, ο basking shark, ο καρχαρίας ο προσκυνητής, που φτάνει μέχρι 10 και με 12 μέτρα βάσει της βιβλιογραφίας. Έχουμε καρχαρία μάκο, που είναι ο πιο γρήγορος καρχαρίας στον κόσμο. Έχουμε μπλε καρχαρία, έχουμε σταχτοκαρχαρία. Έχουμε πάρα πολλά και διαφορετικά είδη, αλλά οι περισσότεροι καρχαρίες είναι πάνω κάτω στο μέγεθός μας, 1,5 με 2 μέτρα. Εννοείται έχουμε και πολλά είδη σαλαχιών, όπως είπαμε, έχουμε 28 διαφορετικά είδη και εκεί έχουμε μεγάλη ποικιλία. Έχουμε το βατί, που είναι διάφορα είδη τα οποία ονομάζουμε ως βατί. Έχουμε το πλατισέλαχος σαλάχι, έχουμε το αγαπημένο μου, τη βιόλα, το ρινόβατο. Και η αλήθεια είναι πολλά ενδιαφέρον ότι κάποια από αυτά τα είδη δεν γνωρίζαμε παγιά ότι είχαμε στο νησί μας ή ότι είχαμε τόσα πολλά. Και πώς το μάθαμε ουσιαστικά ήταν σχετικά πρόσφατα που μάθαμε περισσότερες πληροφορίες για το τι συμβαίνει στο νησί μας, κυρίως μέσα από καταγραφές των πολιτών, μέσα από καταγραφές ψαράδων, βιτών, κολυμβητών, ανθρώπων πελάτρης της θάλασσας, καταφέραμε να επιβεβαιώσουμε την παρουσία πολλών ειδών στο νησί μας. Άρα οι γνώσεις που έχουμε σήμερα είναι μόνο από επιστημονική έρευνα, αλλά είναι και από τον κόσμο που βρίσκεται καθημερινά στη θάλασσα. Ακριβώς, και είναι ένα από τα πιο σημαντικά μηνύματα που θέλουμε να περάσουμε στον κόσμο, ότι πολλές φορές η επιστήμη δεν γίνεται μόνο από επιστήμονες, αλλά σε αυτήν λαμβάνουν μέρος και πάρα πολλοί πολίτες, μπορούν να συνδράμουν. Οι άνθρωποι που βρίσκονται κάθε μέρα στη θάλασσα, όπως είπαμε, οι ψαράδες, οι δίτες, οι κολυμβητές, έχουν πάρα πολύ πολύτιμη γνώση και εμπειρία και πάντα λέω στον κόσμο ότι τα μάτια μας και τα αυτιά μας μέσα στη θάλασσα. Εμείς ως επιστήμονες δεν μπορούμε να είμαστε παντού, ούτε συνέχεια έξω στη θάλασσα, ενώ οι άνθρωποι που αγαπούν τη θάλασσα βρίσκονται εκεί έξω πολύ συχνά και πολλές φορές βλέπουν πράγματα, γνωρίζουν πράγματα που εμείς δεν έχουμε ιδέα, που γνωρίζουν πράγματα πριν από εμάς. Και όταν τούτη γνώση καταγράφεται με κάποιον τρόπο, μοιράζεται, τότε μπορεί να έχει και πραγματική αξία, επιστημονική αξία και να βοηθήσει στην έρευνα και στην διατήρηση αυτών των ειδών. Άρα τι είναι η επιστήμη πολιτών? Λοιπόν, ουσιαστικά η επιστήμη πολιτών είναι η ενεργός συμμετοχή του κοινού στην συλλογή επιστημονικών δεδομένων,
Στην δική μας περίπτωση ως ΜΕΡ συνεργαζόμαστε με ψαράδες, με δίτες, γενικά με ανθρώπους που βρίσκονται συνέχεια έξω στη θάλασσα, που έχουν άμεση επαφή με τη θάλασσα και καλούμε τους να μας στείλει τις παρατηρήσεις τους. Για παράδειγμα, βλέπουμε πολύ συχνά φωτογραφίες από ψαράδες που μπορεί να πιάσουν έναν καρχαρία ή ένα σαλάχι. Μπορούν να βγάλουν μια φωτογραφία, να ανεβάζουν τη στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στη συνέχεια εμείς μιλούμε μαζί τους, επικοινωνούμε μαζί τους έτσι ώστε να μάθουμε πού ευρέθηκε το συγκεκριμένο είδος, πότε, σε τι βάθος και έτσι μαθαίνουμε πάρα πολλές πληροφορίες για αυτά τα είδη. Το ίδιο αντιστοιχεί και για δίτες, για κολυμβητές. Ναι. Εντάξει, αλλά με αυτά όλα έχει αλλάξει κάτι στην πράξη? Έχουν αλλάξει αρκετά πράγματα. Αρχικά έχει αλλάξει η εικόνα που είχαμε εμείς για το θαλάσσιο περιβάλλον και για τα είδη που ζουν στο νησί μας. Είπα το πριν, αλλά καταφέραμε να επιβεβαιώσουμε κάποια είδη που παλιά θεωρούσαμε σπάνια, αλλά και να καταγράψουμε κάποια είδη για πρώτη φορά στην Κύπρο. Για παράδειγμα, καταγράψαμε ένα νέο είδος σαλαχιού, το Teneurops gravatus, και έναν είδος αγγελοκαρχαρία, την ακαθορίνα, είναι η Squatina culeata, το είδος. Έναν είδος, οι αγγελοκαρχαρίες γενικά κινδυνεύουν με εξαφάνιση. Και οι αγγελοκαρχαρίες τα τελευταία χρόνια στην Κυπριακή Δημοκρατία δεν έχουμε καταγραφές, ενώ μέσα από επικοινωνίες με ψαράδες καταλάβαμε ότι είναι έναν είδος που παλιά συναντούσαν το οι ψαράδες και η κοινή ονομασία του για πολλούς ψαράδες ήταν κάτος, δηλαδή γάτος, ο γάτος της θάλασσας. Έχει κάποιον είδος που έχει δει μεγάλη διαφορά μέσα από τις καταγραφές, συγκεκριμένα στην Κύπρο, μέσα από την επιστήμη πολιτών? Εννοείται, και εντάξει, όσοι με ξέρουν, εσύ που με ξέρεις, θα μπορούσα να μην αναφέρω το παράδειγμα της βιόλας, του ρινόπατου. Στην Ελλάδα το λένε ο κόσμος ως ρινόπατο. Εμείς στην Κύπρο το λέμε βιόλα, φκιόλα, φκιολί, με διάφορες παραλλαγές. Είναι ένα είδος σαλαχιού το οποίο συναντούμε σε αμμώδεις πυθμένες. Έχει έτσι έναν πολύ ιδιαίτερο σχήμα σώματος που μοιάζει με κιθάρα, στα αγγλικά γι' αυτό το λένε guitar fish, εμείς το λέμε βιόλα, μοιάζει με βιόλα, βιολί. Ναι. Ωραία. Ήταν πάντα η γνωστή παρουσία του στην Κύπρο? Η αλήθεια, γνωρίζαμε ότι υπήρχαν, αλλά μέχρι πριν 2, 3, 4 χρόνια ως επιστήμονες, τουλάχιστον στο νησί μας, το θεωρούσαμε σπάνιο. Και είχαμε πολύ λίγες καταγραφές. Στην Κύπρο είχαμε κάθε χρόνο 2, 3, 5 καταγραφές και κυρίως αυτές προέρχονταν μέσα από έναν εθελοντικό πρόγραμμα επιστήμης πολιτών που τρέχουμε, το Καρχαρίες και Σαλάχια σε Ελλάδα και Κύπρο. Και τούτες οι πολύ λίγες παρατηρήσεις κάθε χρόνο προέρχονταν κυρίως από ερασιτέχνες ψαράδες που ψαρεύουν από την ακτή, οι οποίοι συλλάββαναν το είδος τυχαία, ήταν τυχαία η συλλήψη του, αυτό που λέμε και παρεμπίπτουσα αλληλεία. Και με αφορμή αυτές τις λιγοστές καταγραφές, το 2023 ξεκινήσαμε έναν πιο στοχευμένο πρόγραμμα για να μάθουμε περισσότερα για τις βιόλες. Ξεκινήσαμε ενημερωτικές δράσεις, πάλι κυρίως στοχεύαμε σε ψαράδες ερασιτέχνες από την ακτή. Ενημερώναμε τους για το είδος, πώς να το χειριστούν σε περίπτωση που το αλλιεύσουν κατά λάθος, σε περίπτωση παρεμπίπτουσας αλληλείας. Και επίσης μαθαίναμε τους πώς να μας στέλνουν τις καταγραφές τους. Δεν έμειναμε μόνο στους ερασιτέχνες ψαράδες, η αλήθεια. Ξεκινήσαμε και έτσι πιο μαζικά ενημερωτικές δράσεις και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Δημιουργήσαμε έτσι κάποια leaflets, social media posts, ανεβάζαμε σε διάφορα groups και καλούσαμε τον κόσμο να μας στείλει τις καταγραφές του. Και πραγματικά προσωπικά είναι εκεί που ξεκίνησα και μπλέκουμε και πιο έντονα, πιο εντατικά με την επιστήμη πολιτών. Και εκείνο που μου έδινε κίνητρο ήταν η ανταπόκριση του κόσμου, οι πληροφορίες που πιάνναμε από τον κόσμο. Τι άλλαξε τότε?
Προσωπικά θα έλεγα ότι για μένα ήταν κάτι πολύ εντυπωσιακό. Μέσα σε έναν μόνο μήνα, 2 μήνες, καταφέραμε να μαζέψουμε όσες καταγραφές μαζεύαμε παλιά σε έναν ολοκλήρο χρόνο ίσως. Αρχικά είχαμε δεκάδες από το 2012 που ξεκινήσαμε να μαζεύαμε καταγραφές μέχρι το 2022. Είχαμε γύρω στις νομίζω 48 καταγραφές, 50 καταγραφές και μετά μέσα από το πρόγραμμα που ξεκινήσαμε της Επιστήμης Πολιτών, αυτές οι δεκάδες καταγραφές έγιναν εκατοντάδες και σήμερα το 2026 έχουμε πάνω από 800 καταγραφές που για μένα ήταν εντυπωσιακός ο αριθμός που περιμέναμε. Ναι, και όταν ξεκίνησε το μικρό πρόγραμμα Επιστήμης Πολιτών, νομίζω δεν περίμενε κανένας που την ομάδα μου ότι ήταν να δούμε, ήταν να έχουμε τόσες πολλές καταγραφές ουσιαστικά. Όντως εντυπωσιακό και χάρη στον κόσμο, άρα έλειπε το είδος που την Κύπρο. Βασικά δεν έλειπε το είδος που την Κύπρο και μάλλον ούτε σπάνιο θα έλεγα ότι ήταν. Τούτο που μας έδειξαν τα δεδομένα μας ήταν ότι το είδος δεν ήταν σπάνιο, απλά εμείς ως επιστήμονες δεν είχαμε την πληροφορία για να μάθουμε τι συμβαίνει πραγματικά στο νησί μας. Και είναι κάτι που σκέφτομαι προσωπικά πολλές φορές συχνά ότι αν εντατικοποιούσαμε τις προσπάθειες μας και για άλλα είδη, πολύ πιθανόν να άλλαζε η εικόνα τελείως και για άλλα είδη, να μαθαίναμε πολύ περισσότερα και για άλλα είδη. Αλλά ειδικά για τη βιόλα, για τον πρινόβατο, αυτό που φάνηκε ξεκάθαρα ήταν ότι υπήρχε σημαντικά έναν επιστημονικό κενό. Από την άλλη πλευρά όμως, οι ψαράδες γνωρίζαν εδώ και χρόνια πού συναντούν το είδος, πότε, τι μεγέθη, με τι αλευτικά εργαλεία αλληλεπιδρά. Και είναι κάτι το οποίο βρίσκω έτσι, και κάτι για αυτό που μου αρέσει πάρα πολλά η εμπλοκή με τους πολίτες, το να μιλώ με τους πολίτες, η αλληλεπίδραση με τον κόσμο. Γιατί πολλές φορές πάμε σε events, να κάνουμε ενημερωτικές δράσεις για να μιλήσουμε στον κόσμο και στο τέλος μπορεί να φύγουμε εμείς από την ενημερωτική δράση, από το event, με περισσότερες γνώσεις από όσες έδωσαμε εμείς στον κόσμο. Και νομίζω ξεκάθαρο ότι πόσο σημαντική είναι η γνώση που μπορεί να μας προσφέρει ο κόσμος, οι λάτρεις της θάλασσας, και πόσα έχουμε να μάθουμε μέσα από τη συνεργασία επιστημόνων με αλλιέων, κολυμβητών, βιτών. Ωραία. Άρα είχαμε πει ότι είχαμε τόσες καταγραφές. Τι μας έδειξαν αυτά τα δεδομένα για την Κύπρο, πόσο σημαντική είναι η Κύπρος? Έδειξαν μας ότι η Κύπρος είναι πάρα πολλά σημαντική για την βιόλα, για το μαυρορινόβατο, το είδος γλαυκοστέγους σεμίκουλους, εν το αναφέραμε. Πλέον έχουμε καταγραφές που νεαρά άτομα, ακόμα και έχουμε καταγραφές που νεογέννητα άτομα. Έχουμε επίσης λιγοστές, αλλά κάποιες καταγραφές που έγκυες, από θηλυκά άτομα. Και δείχνει ότι η Κύπρος είναι πάρα πολλά σημαντική για το συγκεκριμένο είδος, απαραίτητη για το συγκεκριμένο είδος. Τώρα, μέσα σε 2-3 χρόνια, ως επιστήμονες, καταφέραμε να αναγνωρίσουμε κάποιες περιοχές που μπορούμε να βρούμε το συγκεκριμένο είδος, κάποιες περιόδους του χρόνου. Και μάθαμε πάρα πολλές πληροφορίες, μόνο μέσα από τη συμβολή του κόσμου. Να θυμίσω, αν θέλει κάποιος να ρωτήσει κάτι, το βάζει στα comments και θα έρθουμε πίσω σε εσάς. Όπως είπε η Χριστίνα, έχουμε μια μικρή καθυστέρηση, αλλά θα έρθει το μήνυμα σας. Ωραία. Πόσο σημαντικό είναι αυτό το ότι βρίσκουμε τόσα πολλά στο Κύπρο, και μικρά και εγκυμονούσα ψάρια του Ρινόβατου? Πολύ σημαντικό και κάτι που η αλήθεια έχω παραλείψει να πω για το συγκεκριμένο είδος, ότι η βιόλα, ο μαυρορινόβατος, είναι ένα είδος που το θεωρούμε κρίσιμο κινδυνεύων, δηλαδή κινδυνεύει με εξαφάνιση. Έχει χαθεί από πολλές περιοχές της Μεσογείου, στις οποίες παλιά το βρίσκαμε. Παλιά υπήρχαν καταγραφές από Ισπανία, από Ιταλία.
που πλέον δεν υπάρχουν. Είναι ιστορικές καταγραφές, ενώ φαίνεται ότι η Ανατολική Μεσόγειος και ειδικά η Κύπρος ίσως να αποτελεί έναν από τα τελευταία καταφύγια του είδους. Εντυπωσιακό. Και αυτή τη στιγμή πώς συνεχίζεται αυτή η έρευνα, έχουμε συγκεκριμένες δράσεις, προγράμματα? Ναι, λοιπόν, αυτή η έρευνα συνεχίζεται μέσα από το πρόγραμμα Life Prometheus, μέσα από το οποίο κάνουμε τα Shark Talks σήμερα. Οπότε και μέσα από άλλες ερευνητικές δράσεις που υλοποιούμε στην Κύπρο, ουσιαστικά μέσα από την επιστήμη πολιτών καταφέραμε να αναγνωρίσουμε έναν μεγάλο επιστημονικό κοινό και ερχόμαστε τώρα σήμερα να το καλύψουμε με κάποιον τρόπο πιο συστηματικά. Προσωπικά, επίσης, τα δεδομένα επιστήμης πολιτών αποτέλεσαν και το έναυσμα του διδακτορικού μου, που χωρίς τα δεδομένα που έχουμε από τον κόσμο, κάτι τέτοιο δεν θα ήταν εφικτό. Μέσα από το πρόγραμμα Life Prometheus, για να δώσω και κάποια παραδείγματα, τώρα προσπαθούμε να συλλέξουμε καταγραφές σε μεσογειακό επίπεδο για το συγκεκριμένο είδος, για τη βιόλα και για άλλα είδη καρχαριών και σαλαχιών, αλλά να συνεχίσω με το παράδειγμα της βιόλας. Και στην Κύπρο, έναν από τα πακέτα που μια από τις δράσεις που υλοποιούμε είναι μέσα από μοντέλα να καταγράψουμε την κατανομή του είδους, πού το βρίσκουμε, πότε, και να βρούμε και συγκεκριμένες περιοχές που είναι πολύ σημαντικές για το είδος, όπως είναι η Κύπρος από ό,τι φαίνεται. Επίσης, θα δοκιμάσουμε μαγνήτες σε εργαλεία ερασιτεχνικής αλληλείας, έτσι ώστε να δούμε κατά πόσο μπορεί να μειώσουν οι μαγνήτες την παρεμπίπτουσα αλλιεύση της βιόλας. Θα δοκιμάσουμε επίσης κάμερες σε συγκεκριμένες περιοχές της Κύπρου, τις οποίες έχουμε αναγνωρίσει μέσα από δεδομένα επιστήμης πολιτών ότι μπορούμε να βρούμε ότι υπάρχουν καταγραφές βιόλας, έτσι ώστε να δούμε τη συμπεριφορά του είδους. Και το καλοκαίρι σκοπεύουμε να ξεκινήσουμε και δράσεις σήμανσης, να βάλουμε tags σε βιόλες, έτσι ώστε να μάθουμε και περισσότερα για το πού μετακινούνται, και όσο πιο πολλές καταγραφές πάρουμε στη συνέχεια, να μάθουμε πιθανόν και για τους πληθυσμούς της βιόλας. Πάρα πολύ ενδιαφέρον. Για να κλείνουμε σιγά σιγά, ήθελα να ρωτήσω πώς μπορούμε να προστατεύσουμε αυτά τα είδη μέσα από την επιστήμη των πολιτών. Αρχικά, για να προστατεύσουμε ένα είδος και απλά για να μείνουμε στο κομμάτι της επιστήμης πολιτών, πρέπει να ξέρουμε έναν, ότι έχουμε αυτόν το είδος, δύο, πού το βρίσκουμε, πότε το βρίσκουμε και πώς αλληλεπιδρά με τις ανθρώπινες δραστηριότητες, πώς αλληλεπιδρά μαζί μας. Και εδώ που η επιστήμη πολιτών διαδραματίζει πολύ πολύ σημαντικό ρόλο. Ο καθένας που μας θα έλεγα ότι μπορεί να βοηθήσει, και το θέμα είναι ότι μέσα από προγράμματα επιστήμης πολιτών τα δεδομένα του κόσμου, οι παρατηρήσεις του κόσμου δεν μένουν απλά ως καταγραφές, βοηθούν μας τα δεδομένα από τον κόσμο μας βοηθούν να κατανοήσουμε καλύτερα το είδος και στη συνέχεια να υποστηρίξουμε πιο στοχευμένα δράσεις διατήρησης. Για παράδειγμα, μπορούμε να κατανοήσουμε πιο καλά το είδος, να εντοπίσουμε, όπως έχω πει, περιοχές που φαίνεται να είναι πολύ σημαντικές για το είδος, περιοχές που αναπαράγεται. Στη συνέχεια, σε συνεργασία με τις αρμόδιες αρχές, τα δεδομένα να μεταφερθούν και μετά με συζητήσεις μαζί μας να μπορούν να σχεδιαστούν και κατάλληλες προσεγγίσεις, έτσι ώστε να γίνουν προσεγγίσεις διαχείρισης και να προστατεύσουμε τούτα τα είδη. Και επίσης, όπως είπα, δοκιμάζουμε μαγνήτες, δηλαδή μέσα από κάποιες προσαρμογές σε πρακτικές ή εργαλεία, πώς μπορούμε να μειώσουμε την αλληλεπίδραση αυτών των ειδών, των ευάλωτων ειδών μαζί μας. Άρα να συνυπάρχουμε με αυτά τα ζώα. Ακριβώς, και έτσι για να κλείσουμε σε λίγο, για να συνυπάρξουμε αρμονικά με αυτά τα είδη, όλα ξεκινούν από τα δεδομένα και τα δεδομένα ξεκινούν από τον κόσμο, σε αυτήν την περίπτωση.
Είναι εδώ που θεωρώ ότι εμείς ως επιστήμονες έχουμε έναν πολύ σημαντικό ρόλο να διαδραματίσουμε. Αρχικά πρέπει να μοιραστούμε τη γνώση με τον κόσμο, να ανταλλάξουμε εμπειρίες με τον κόσμο, με τους ανθρώπους που κάθε μέρα στη θάλασσα, που αντιμετωπίζουν τα προβλήματα, που έχουν δει τις αλλαγές και να φέρουμε και γενικά τον κόσμο πιο κοντά σε αυτά τα είδη, γιατί στο τέλος της ημέρας μέσα από την κατανόηση μπορεί να έρθει η αγάπη και μέσα από την αγάπη είναι η προστασία. Οπότε ας ξεκινήσουμε μαθαίνοντας για να μπορέσουμε πραγματικά να προστατεύσουμε και έχει και έναν απόφθεγμα το οποίο μου αρέσει πάρα πολύ, που είναι ακριβώς τούτο, ότι στο τέλος προστατεύουμε μόνο αυτόν που αγαπάμε μόνο αυτόν που κατανοούμε και κατανοούμε μόνο αυτόν που έχουμε μάθει. Οπότε όλα ξεκινούν από το να μάθει κάποιος κάτι, να το κατανοήσει, να το αγαπήσει, έτσι ώστε στη συνέχεια να μπορούμε να προστατεύσουμε αυτά τα είδη. Συμφωνώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε, Χριστίνα. Πάρα πολύ όμορφα αυτά που μοιράστηκες μαζί μας. Πάρα πολύ ενδιαφέρον και ανυπομονώ να ακούσω για τα συνέχεια των πρακτικών που έχει το project. Ευχαριστούμε και εσείς που ήσασταν σήμερα εδώ. Αν έχετε απορίες, στείλτε μας και στα σχόλια. Θα δώσουμε νομίζω ακόμη ένα-δύο. Θα δώσουμε ένα λεπτό. Αν χάσουμε κάποιο σχόλιο, αν είχατε την ευκαιρία να ρωτήσετε, μπορείτε να στείλετε μήνυμα στο Live Prometheus και να σας απαντήσουμε μετά στο μήνυμα σας. Να μείνουμε ακόμα λίγο. Αλλά ούτε χάσαμε κάποια ερώτηση. Ευχαριστούμε. Ευχαριστούμε.